Χθες πραγματικά ήμασταν όλοι μαζί φορείς, 11 τον αριθμό, συν η Enterprise Greece, η οποία κατόπιν πρόσκληση της Ελληνικής Ομοσπονδίας Γούνας και των υπόλοιπων φορέων, ήρθε να στηρίξει τον άξονα της εξωστρέφειας. Η Enterprise Greece είναι ο πρώην ΟΠΕ, ο Οργανισμός Πρόθεσης Εμπορίου. Ήταν μια σημαντική παρέμβαση και του Enterprise Greece και δώσαμε μια διαφορετική εικόνα δηλαδή και σαν business plan το οποίο το καταθέσαμε. Λοιπόν, η διαχειριστική αρχή, όπως είπαμε, επεξεργάστηκε όλο το business plan, το ενέκρινε σαν διαχειριστική αρχή, το πέρασε στον περιφερειάρχη, το έγκρινε και ο περιφερειάρχης και το σημαντικό είναι ότι έγκρινε αυτές τις κόκκινες γραμμές τις οποίες λέγαμε εμείς. Ήταν ο άξονας 1, ο άξονας 8, που τον είχαμε, τον άξονα 8 ήταν για τη στήριξη της επιχειρηματικότητας για μικρές επιχειρήσεις. Για τα 10 χιλιάρικα που θα πάρουν 300 επιχειρήσεις της Καστοριάς και Σιάτης, ακριβώς, να είμαστε συγκεκριμένοι, καλύψουν τρέχοντα λειτουργικά έξοδα. Αυτές μπορεί να αυξηθούν να γίνουν και 400 επιχειρήσεις, 500. Προς το παρόν έχουμε τις 300, σας μιλάμε με αυτά που έχουμε. Έτσι, ένα προγραμματισμό για 300 επιχειρήσεις. Ο άξονας 1 ήταν το πρόγραμμα που εξήγηλε για 500 θέσεις εργασίας. Επίσης στο νομό Καστοριάς και στην περιοχή Βοΐου. 500 θέσεις εργασίας, είχατε διευκρινίσει την προηγούμενη εκπομπή ότι μιλάμε για τις υφιστάμενες θέσεις εργασίας, για τη διατήρηση των υφιστάμενων θέσεων εργασίας. Ακριβώς, ή για τους απολυμένους, της τρέχουσας χρονιάς. Γιατί ισχύει και για απολυμένους τελικά της τρέχουσας χρονιάς. Εννοείται. Αυτό θα το βάλουμε σαν παράμετρο. Γιατί υπήρξαν και πολλοί. Γιατί την προηγούμενη συζήτηση μιλήσαμε μόνο για ανθρώπους που ήδη εργάζονται για να διατηρηθούν θέσεις τους. Σήμερα προσθέτεται την παράμετρο και τους απολυμμένους της φετινής χρονιάς. Εννοείται και Νατσούλη, γιατί αυτοί που εργάζονται ήδη, δεν έχουν βγει στην ενεργεία. Θα το κοιτάξουμε για τους πρώτους απολυθέντες της τρέχουσας χρονιάς, δηλαδή να διατηρήσουμε το υφιστάμενο προσωπικό. Αυτό λοιπόν αφορά 500 εργαζομένους. Έτσι ακριβώς. Συνολικό κόστος του προγράμματος, να υπενθυμίσουμε, 1,5 εκατομμύριο ευρώ. 1.539.000. Ενώ 10.000 ευρώ θα πάρουν 300 επιχειρήσεις, αλλά 3 εκατομμύρια ευρώ λοιπόν, τα οποία μπαίνουν άμεσα στις επιχειρήσεις και στους εργαζόμενους. Η δέσμευση είναι με μία λέξη. Χθες δεσμεύτηκε ο περιφερειάρχης μας. Μάλιστα. Και έχω εγώ τώρα γουνοποιητική επιχείρηση. Κύριε Κοσμίδη, να σας το ρωτήσω. Έχω εγώ, πέστε, η γουνοποιητική επιχείρηση. Πώς μπαίνω στο ένα πρόγραμμα, πώς μπαίνω στο άλλο. Δηλαδή, πώς μπαίνω για να πάρω για τον εργαζόμενό μου και να με επιλέξετε, πώς μπαίνω για να μου δώσετε και 10 χιλιάρικα να πληρώσω φως, νερό, τηλέφωνο. Καταρχάς δεν θα τα δώσουμε εμείς σαν ελληνική ομοσπονδία. Μπορεί να τα κάνουμε διαχείριση εμείς, ναι, αλλά δεν θα τα δώσουμε εμείς σε καμία περίπτωση. Εδώ ποιος θα το δώσει αυτό, θα ήθελα να πω, επειδή δεν θέλω να το πω τώρα σήμερα αυτή τη στιγμή για τις παραμέτρους και για το τι πρέπει να έχει κάθε επιχείρηση, παράδειγμα, για να μπει στην... πώς θα το πω τώρα... Δεν είμαι σε θέση ακόμα να πω ποιες είναι οι προϋποθέσεις. Δεν μου ερχόταν η λέξη. Η λέξη, οι προϋποθέσεις για τους εργαζόμενους αλλά και για τις επιχειρήσεις. Αυτό θα μπουν ασφαλιστικές δικλείδες. Αυτά πότε θα βγουν όμως. Γιατί τώρα, κύριε Κοσμίδη, καταλαβαίνετε ότι τώρα μπορεί να μας ακούει ένας απολυμμένος φετινός. Μπορεί να μας ακούει μια επιχείρηση. Αυτό που ζητάει είναι την πληροφορία πώς θα μπω. Μπράβο, και ζητώ συγγνώμη στον αέρα, γιατί δεν μπορώ να το δώσω αυτή τη στιγμή εγώ στον αέρα. Σίγουρα θα μπουν κάποιες προϋποθέσεις. Η προϋπόθεση αυτή που βάζουμε εμείς σαν Ελληνική Ομοσπονδία Γούνας για τους απολυμμένους είναι για τις υφιστάμενες θέσεις και για τις τρέχουσες, για τις απολύσεις οι οποίες έγιναν στην τρέχουσα χρονιά. Τώρα, για τις επιχειρήσεις οι οποίες θα μπουν στο πρόγραμμα αυτό, σίγουρα πρέπει να είναι επιχειρήσεις οι οποίες είναι τις προϋποθέσεις, να το πω λίγο το εξής, επειδή δεν έχουν βγει ακόμα. Ποιος θα τις βγάλει, κύριε Κοσμίδη? Θα τις βγάλουν οι τεχνοκράτες, όχι τις Ελληνικές Ομοσπονδίες Γούνας, και η διαχειριστική αρχή της περιφέρειας. Πότε θα γίνει αυτό, έχετε ενημέρωση? Άμεσα. Άρα, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε λοιπόν, αφού δώσαμε την είδηση ότι εγκρίθηκαν τα δύο συγκεκριμένα προγράμματα. Έτσι, θα πάμε στις
προϋποθέσεις. Και μόλις πάρετε στα χέρια σας τις προϋποθέσεις, φαντάζομαι ότι θα βγούμε πάρα πολύ αναλυτικά και με τα κείμενα ολοκληρωμένα για να μπορέσουμε να δώσουμε την κατεύθυνση στον κόσμο πώς θα πάρει. Γιατί στις επιχειρήσεις και στους ανέργους θα πάνε 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Η συζήτηση που κάνουμε τώρα είναι για 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Να αγοράμε, κύριε Μεσούλη. Αυτά πρέπει να τρέξουν. Εμάς από την πλευρά μας αυτό που έπρεπε να κάνουμε το κάναμε. Το κάναμε και, και στο μέγιστο βαθμό. Πιέσαμε, τρέξαμε, καταθέσαμε το πρόγραμμα κτλ. Από τώρα και πέρα θα πιέσουμε να γίνει όσο γίνεται γρηγορότερα. Ωραία. Για τις προϋποθέσεις και αυτά δεν είμαι γνώστης των πραγμάτων και το λέω και στον αέρα. Θα μπουν κάποιες προϋποθέσεις φυσικά για να μην αδικηθεί κανένας, γιατί το ξέρετε, εδώ μιλάμε για θέσεις εργασίας, κύριε Νατσούλη, μιλάμε για επιβίωση πλέον και δεν μιλάμε για, ωραία, για οτιδήποτε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε θα είστε οι πρώτοι και σας ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία για να τα λέμε και να ενημερώνουμε τον κόσμο. Να κάνει υπομονή ο κόσμος, η Ελληνική Ομοσπονδία Αγώνα και όλοι οι φορείς συντεταγμένοι, όλοι μαζί, το λέω και το τονίζω, όλοι μαζί είμαστε σαν μια γροθιά. Κοιτάζουμε να κάνουμε ό,τι το καλύτερο δυνατόν γίνεται και το βλέπετε και εσείς εξάλλου αυτό το πράγμα, ότι πλέον δεν υπάρχουν διαφωνίες. Πάμε συντεταγμένα όλοι μαζί για να λύσουμε τουλάχιστον ένα μικρό πρόβλημα. Μικρό δεν είναι το πρόβλημα, είναι τεράστιο το πρόβλημα. Αλλά να πέσουν αυτά τα χρήματα, αυτά τα λίγα χρήματα στην αγορά, να κρατήσουμε τις ελάχιστες θέσεις εργασίας και τις επαναλαμβάνω και τις επιχειρήσεις οι οποίες αδυνατούν αυτή τη στιγμή να ανταπεξέλθουν και στα έξοδά τους. Τα έξοδα να πληρώσουν το ΤΕΒΕ τους. Το νερό, το τηλέφωνο και τα λοιπά. Λοιπόν, το ενίκιο. Αυτά τα 10.000 θα είναι για τα τρέχοντα έξοδα των επιχειρήσεων. Να είστε σίγουρος ότι από τους πρώτους ραδιοφωνικούς σταθμούς οι οποίοι θα τα ανακοινώσουν τα πράγματα είναι ο δικός σας. Μακάρι. Σας περιπόσχω. Ευχαριστούμε για την προσοχή. Είστε πάντοτε κοντά μας, βγάζετε την είδηση και μας καλύπτετε και στα θετικά που κάνουμε και στα αρνητικά που κάνουμε και σας ευχαριστούμε και να συνεχίσετε έτσι. Να είστε καλά. Θα τα πούμε λοιπόν μόλις την ημέρα που θα βγουν οι προϋποθέσεις, δεσμευόμαστε ότι είμαστε εδώ να τα πούμε. Επίσης θα ήθελα να πω ότι ο τρίτος άξονας αυτός, ο έβδομος άξονας, πάει στην τρίτη θέση, είναι για τις δράσεις εξωστρέφειας. Είναι το αμέσως επόμενο βήμα να κάνουμε εξωστρέφεια, πρόθεση και προβολή. Και φυσικά αυτό που ζητάει πλέον όλη η παγκόσμια αγορά, η πιστοποίηση του προϊόντος, το brand name, είναι ο τέταρτος άξονας ο οποίος θα τρέξει αμέσως μετά. Δηλαδή αυτά θα πάνε όλα σχεδόν ταυτόχρονα. Σαν πακέτο. Γιατί το ένα... Δεν είναι το άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κοσμίδη.